Γεια σας και καλωσορίσατε και σε αυτό το βίντεο. Σήμερα θα πλέξουμε όμορφες πασχαλίτσες με ένα πολύ εύκολο τρόπο για να στολίσουμε το τραπέζι μας, το πασχαλινό ή να φτιάξουμε όμορφα μπρελόκ ακόμα και για τις λαμπάδες μας. Θα χρειαστούμε κόκκινο νήμα, μαύρο και λίγο άσπρο. Βελονάκι νούμερο 3,5. Πάμε να ξεκινήσουμε μαζί, βήμα-βήμα, αυτές τις εύκολες πασχαλίτσες. Θα πάρουμε την κλωστή μας και θα την τυλίξουμε γύρω από το δάχτυλό μας 10 φορές. Την κρατάμε με τα δύο δάχτυλα και γυρίζουμε γύρω-γύρω, κάνοντας 10 στροφές. 10. Θα κρατήσω έτσι την κλωστή μου, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα σε όλες εδώ τις θηλιές και θα τραβήξω να πλέξω ένα άριχτο. Μία λυσίδα εδώ για να κλείσω όλες τις κλωστούλες και θα πλέξω μερικά άριχτα ακόμα πριν βγάλω τις κλωστές από το δάχτυλό μου. Έχω δημιουργήσει αυτόν εδώ τον κύκλο με τις κλωστές και θα πλέξω μέσα στον κύκλο μου άριχτα, τόσα άριχτα όσα χρειάζονται για να κλείσει τελείως η τρυπούλα εδώ στον κύκλο. Έχω φτάσει εδώ στο τέλος και έχω κλείσει τον κύκλο μου με τα άριχτα. Θα συνεχίσω να πλέκω άριχτα μέσα στον κύκλο, χωρίς να μετράω. Απλά τώρα τα άριχτα μου θα είναι πιο μεγάλα. Βάζω το βελονάκι μου μέσα εδώ στην τρυπούλα, τραβάω κλωστή και πλέκω το άριχτο. Σιγά σιγά, κάνοντας τα άρρηκτα γύρω γύρω, θα κλείσει εδώ ο κύκλος μου. Συνεχίζω, κάνοντας το ίδιο ακριβώς. Πλέκοντας άρρηκτα πάνω στα άρρηκτα της προηγούμενης σειράς. Αυτή τη φορά γίνονται ακόμα μεγαλύτερα τα άρρηκτά μου. Προσπαθώ να μην σφίγγω την κλωστή μου. Για να δημιουργήσω έτσι το σώμα της πασχαλίτσας. Σιγά σιγά. Αφού έχω πλέξει αρκετά άρρηκτα και βλέπω ότι εδώ η τρυπούλα από τον κύκλο μου κλείνει, θα κάνω 3-4 ακόμα και θα κόψω την κλωστή μου. Και έτσι έχω δημιουργήσει το σώμα από την πασχαλίτσα. Εδώ θα πλέξω ένα βουβό και θα κόψω την κλωστή μου. Θα τη στεριώσω στην πίσω πλευρά. Τώρα θα χρησιμοποιήσω τη μαύρη κλωστή
για να κάνω το κεφαλάκι από την πασχαλίτσα. Παίρνω την κλωστή μου, σε ένα σημείο από τον κύκλο τη στεριώνω εδώ κάνοντας μία αλυσίδα, ένα άρρηκτο στην ίδια τη θηλιά. Παίρνω κλωστή στο βελονάκι μου και πλέκω μισό ποδαράκι στην ίδια τη θηλιά. Παίρνω κλωστή και πλέκω δίπλα ακριβώς μισό ποδαράκι. Ακόμα ένα εδώ μισό ποδαράκι, μία αλυσίδα και ένα άρρηκτο στην ίδια τη θηλιά. Γυρίζω το πλεχτό μου, πλέκω στην επόμενη θηλιά ένα βουβό και κάνω δύο αλυσίδες και ένα άρρηκτο στην πρώτη αλυσίδα. Ένα βουβό, συγγνώμη, για να δημιουργήσω εδώ τις κεραίες από την μπασχαλίτσα μου. Συνεχίζω πλέκοντας ένα βουβό στην επόμενη θηλιά. Πλέκω πάλι δύο αλυσίδες, ένα βουβό στη δεύτερη θηλιά και ένα βουβό εδώ στη βάση για να κλείσω. Κάνω μία αλυσίδα, κόβω την κλωστή μου και αφήνω και λίγο περιθώριο ακόμα για να φτιάξω εδώ τις κουκίδες που έχει η πασχαλίτσα μου. Θα χρησιμοποιήσω τώρα μία βελόνα. Και περνάω τη βελόνα μου μέσα από το πλεχτό και τη βγάζω στο κέντρο από το κεφαλάκι και μπροστά. Βάζω τη βελόνα μου εδώ στη μέση και τώρα τη βγάζω εδώ κάτω και κάνω 5-6 απλές βελονιές. Στη συνέχεια βάζω πάλι τη βελόνα μου στο κέντρο. Αυτό θα το κάνω ακόμα μία φορά. Εδώ θέλω να είναι δύο κλωστές στο κέντρο. Το ίδιο και κάτω. Όπως έχω την κλωστή μου με τη βελόνα, θα κάνω τώρα τις βούλες που έχει επάνω η πασχαλίτσα, την πλάτη. Εδώ θα πάρω τη βελόνα μου, θα βάλω την κλωστή μου πάνω από τη βελόνα και θα την τυλίξω 3 φορές. Και τώρα θα την περάσω την πίσω πλευρά και έτσι δημιουργώ την πρώτη εδώ μικρή βουλίτσα που έχει η πασχαλίτσα μου. Συνεχίζω να κάνω το ίδιο και σε αυτήν εδώ την πλευρά. Έφτιαξα τις βουλίτσες που είναι πάνω στην πλάτη της πασχαλίτσας και τώρα με άσπρη κλωστή θα φτιάξουμε τα ματάκια. Θα βάλουμε εδώ σε αυτό το σημείο την κλωστή μας και θα κάνουμε μία θηλιά. Θα περάσουμε τη βελόνα μας μέσα έτσι από τη θηλιά και θα δημιουργήσουμε εδώ πέρα ένα κόμπο. Θα βάλουμε έτσι τη βελόνα μας και εδώ σε αυτό το σημείο θα τραβήξουμε να σφίξει καλά ο κόμπος. Θα κάνουμε το ίδιο και δίπλα.
Έτοιμο. Θα στεριώσουμε πίσω, βάζοντας την κλωστή μας μέσα από το πλεκτό μας. Η πασχαλίτσα μας είναι έτοιμη. Ελπίζω φίλοι μου να σας άρεσε το βίντεο και να φτιάξετε κι εσείς όμορφες πασχαλίτσες, που είναι ένα χρήσιμο έντομο και φέρνει τύχη. Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας!